Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Να στείλω μια ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εκτίμηση, την εμπιστοσύνη και τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε. Και βεβαίως ζεστή και σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και από την Κύπρο. Τώρα, τι άλλο θα πούμε πριν περάσουμε στο θέμα μας. Θέλω να σας πω πως πρέπει να έχετε υπόψη σας πως τα βίντεο που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας ταιριάζουν πάντα όλα όσα σας λέω ή μπορεί να μην σας ταιριάζουν απόλυτα. Εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Πάμε να δούμε το θέμα μας τώρα. Τι θα κάνει αν συναντηθείτε ξανά? Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, ροζ, χαλαζία. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα κάνει αν ξανασυναντηθείτε. Πρώτα βέβαια θα δούμε τι θα κάνετε εσείς ή τι κάνετε ήδη. Λοιπόν, εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, άρα βλέπω ότι προσπαθείτε να βρείτε ισορροπίες, κάνετε υπομονή, περιμένετε και ίσως να τηρείτε και μία μετριοπαθή στάση. Αυτά μας λέει η καρτούλα εδώ, πολύ έτσι περιληπτικά ας το πούμε, και πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε τι θα κάνει αν ξανασυναντηθείτε. Μάλιστα, όπα, τι έγινε, πάλι τη γη εδώ δίνει και παίρνει. Λοιπόν, έχουμε και το βασιλιά της γης, έχουμε και τον υπότη της γης. Δηλαδή έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου. Τώρα, από εκεί και πέρα, βλέπω ότι κάπως αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει μια μεγάλη διαδρομή στη ζωή. Έχει αντιμετωπίσει πάρα πολλές δυσκολίες, πάρα πολλά προβλήματα. Είναι πολύ πιθανόν να έχει πολλές πληγές από το παρελθόν. Δεν σημαίνει δηλαδή οπωσδήποτε ότι οι πληγές αυτές που αναφέρομαι έχουν προέλθει από εσάς. Και νιώθει εξάντληση, νιώθει κόπωση, πραγματικά. Νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα, δεν θέλει τίποτα να κάνει. Παρόλα αυτά όμως δεν το κάνει. Γιατί αφενός εδώ έχουμε έναν πολύ πεισματάρη βασιλιά και εδώ έχουμε έναν πολύ επίμονο υπότη. Επειδή έχουμε ενέργειες και ποιότητες της γης, έχουμε ανθρώπους που θέλουν ένα ασφαλές περιβάλλον για να λειτουργήσουν καλύτερα. Θέλουν λοιπόν σταθερότητα, θέλουν ασφάλεια, θέλουν σιγουριά και δεν εγκαταλείπουν, έχουν πάντα υπομονή και επιμονή. Εντάξει,
το τερματίσαμε, ανοίξαμε και τον ακόλουθο της γης. Δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα με το άνοιγμά σας και με τη γη. Τελευταία η γη είναι πάρα πολύ έντονη στα ανοίγματά μας, το στοιχείο της γης. Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια σημαντική δήλωση βέβαια, ότι ο άνθρωπος αυτός, έτσι, είναι χαμένος σε σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις και ατέλειωτους προβληματισμούς. Και βέβαια η κάρτα εδώ λέει, που δεν είναι μαζί μας αυτός ο άνθρωπος να μας ακούει, ότι καλό θα είναι να κάνει μια παύση και να θεραπεύσει τις πληγές του ή τις πληγές της για τους κυρίους της παρέας, γιατί βεβαίως τις πληγές μας τις κουβαλάμε και στις σχέσεις μας. Και μπορεί να την πληρώνουν άνθρωποι οι οποίοι δεν φταίνε και σε τίποτα. Είναι λοιπόν πολύ μέσα σε μια φάση που δεν κάνει τίποτα αυτή τη στιγμή, έτσι, απολύτως τίποτα, γιατί η κάρτα αυτή εδώ έχει και αστάθεια και προκαλεί και μια αδράνεια, μια παθητικότητα, γιατί όταν χάνομαι μέσα στις σκέψεις, αυτό είναι, δεν κάνω τίποτα άλλο. Μάλιστα, και εδώ έχουμε και την έκπληξη, παιδιά, η αλήθεια είναι. Έχουμε έκπληξη μεγάλη. Λοιπόν, κάπου δεν ήσασταν συντονισμένοι καλά, στα θέλω σας. Άλλα θέλατε εσείς, άλλα ήθελε η άλλη πλευρά. Μία δύσκολη κατάσταση, πιθανότατα για κάποιους να ισχύει και ότι έχετε να κάνετε με έναν πολύ χειριστικό άνθρωπο. Και πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι είναι ό,τι πιο δύσκολο στις σχέσεις. Φυσικά εννοείται όλοι είμαστε χειριστικοί σε ένα βαθμό. Όλοι θέλουμε να γίνεται το δικό μας καταρχάς, έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν βαθμίδες σε αυτό. Και εδώ έχουμε έναν πολύ χειριστικό άνθρωπο. Προσθέθηκε και το ζώδιο του εγώ καιρό. Έχουμε λοιπόν όλα τα ζώδια της γης, εδώ κάνουν παρέλαση. Σκέφτεται και τα ξεκαθαρίσματα, σκέφτεται να υποθούν αλήθειες ανάμεσά σας, αλλά αυτό που σκέφτεται περισσότερο από οτιδήποτε άλλο είναι εδώ αυτή η κάρτα που είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, είναι πολύ πιθανόν λοιπόν ο άνθρωπος αυτός να επιστρέψει στη ζωή σας, ένα. Δεύτερον, έχει και μία χρειά καρμικότητας, που σημαίνει ότι μπορεί να είναι πραγματικά μία δύσκολη σχέση, όπως ακριβώς την έχουμε δει. Έτσι, δηλαδή ότι μπορεί να είστε μαζί, να χωρίζετε, να υπάρχουν εμπόδια και δυσκολίες, όλα αυτά είναι πάρα πολύ πιθανά, γιατί οι καρμικές σχέσεις δυστυχώς δεν είναι αυτό που πολλοί φανταζόμαστε ή που είχαμε ακούσει και φανταζόμαστε ότι είναι ιδανικές σχέσεις, τουναντίον θα έλεγα. Λοιπόν, για να δούμε τελικά τι μπορεί να γίνει. Κάποια ψέματα σας έχει πει αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε. Σας έχει πει κάποια ψέματα και προβληματίζεται πάρα πολύ για να σας πει αλήθεια, να σας κάνει αποκαλύψεις. Υπάρχει και κάποιο γυναικείο πρόσωπο που είναι ανάμεσά σας και δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είναι ερωτικό. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα έτσι να έχει να κάνει με την πατρική του οικογένεια ή την πατρική της για τους κυρίους της παρέας. Εκεί είναι αυτό που σας έλεγα και πριν, ότι τα πεντάκτηνα, γιατί είπαμε αυτά κυριαρχούν εδώ, έχουμε ανοίξει μόνο πεντάκτηνα σαν ζώδια, θέλουν πάντα ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον. Θέλουν και άνεση, θέλουν και καλή ζωή, θέλουν και πολυτέλεια. Δεν ξέρω λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι ο άνθρωπος αυτός κυρίως μπορεί να εργάζεται στην οικογενειακή επιχείρηση, την οποία να περιμένει να την κληρονομήσει. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι υπάρχουν και τέτοια θέματα εδώ, έτσι, γιατί εκεί νιώθει ασφάλεια. Γι' αυτό προβληματίζεται τόσο πολύ. Ναι, σαφέστατα και σας σκέφτεται, αναπολύει τις όμορφες στιγμές που έχετε ζήσει μαζί και επιθυμεί να τις ξαναζήσετε, αυτό το δηλώνω ξεκάθαρα. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει όλο αυτό το βάρος και όλος αυτός ο προβληματισμός.
Οπότε πρέπει να δούμε τι θα γίνει. Μέχρι στιγμής δεν έχει βγει συνάντηση, έτσι. Σαφώς το έχω πει και άλλες φορές, πολλές φορές, ότι βάζουμε ένα θέμα, αλλά δεν παίρνουμε πάντοτε και την απάντηση την οποία θέλουμε. Μας μεταφέρουν οι κάρτες τα μηνύματα που θέλουν να μας μεταφέρουν. Δεύτερη φορά ανοίγουμε την ίδια κάρτα. Άρα είναι κάτι το οποίο το έχει πάρα πολύ έντονα μέσα στο μυαλό του, να σας πει αλήθειες. Wow, να το και το καινούριο ξεκίνημα. Άρα λοιπόν εδώ με την εξέλιξη που έχουμε πιστεύω ότι θα συναντηθείτε και μάλιστα δεν θα είναι μια τυχαία συνάντηση, θα την προκαλέσει ο άνθρωπος αυτός. Μπορεί να σας πάρει τηλέφωνο, μπορεί να σας στείλει ένα μήνυμα, μπορεί οτιδήποτε. Πάντως είμαι σίγουρη ότι λείπετε πάρα πολύ στην άλλη πλευρά. Έχουμε ανοίξει, έτσι, δεύτερη φορά είπαμε αυτόν τον άσο, που πιστεύω ότι θα υποθούν αλήθειες, πολλές αλήθειες και θα γίνουν πολλά ξεκαθαρίσματα. Εδώ έχουμε τον τρελό, το καινούριο ξεκίνημα, με μεγάλη αρκάνα δηλώνεται. Και εδώ θέλω να παρατηρήσετε τη συγκεκριμένη κάρτα, γιατί την έχουμε ανοίξει ήδη, αλλά στην κλασική ταρό, που είναι ένας άνθρωπος μόνος του, πληγωμένος, έτσι, πεσμένος, λίγο γονατισμένος. Εδώ είναι δύο. Πιστεύω λοιπόν ότι το μήνυμα είναι ξεκάθαρο, ότι παρόλες τις δυσκολίες, παρόλες τις αντικσοότητες, παρόλες έτσι, όποια εμπόδια μπορεί να υπάρχουν, ο άνθρωπος αυτός θα φτάσει στο σημείο να συνειδητοποιήσει τις πληγές που έχει και πιστεύει ότι μόνο αν είστε μαζί μπορούν να θεραπευτούν αυτές οι πληγές. Και εγώ αυτό βλέπω, αυτό μας λένε οι καρτούλες, ότι θα είστε μαζί. Ότι τουλάχιστον ότι θα κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα, έτσι, αυτό επιβεβαιώθηκε πάρα πολλές φορές και με την κάρτα της επανασύνδεσης και με τους δύο άσους και με μεγάλη αρκάνα εδώ και εδώ αν θέλετε με τον ακόλουθο επίσης. Φαίνεται ότι από την δύσκολη φάση που να είναι τα πράγματα κάπως θολά μέσα στο μυαλό του, έτσι, ότι γίνονται ξεκαθαρίσματα, γιατί φέρνει ο άσος πάθει τέτοια ξεκαθαρίσματα, και έχετε να περιμένετε συνάντηση σίγουρα, την οποία θα προκαλέσει η άλλη πλευρά. Και φυσικά εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα αγαπημένες και αγαπημένοι, να έρθει αυτό το τηλεφώνημα, το μήνυμα, το τηλεφώνημα καλύτερα δεν είναι, το μήνυμα είναι πιο ψυχρό. Αλλά εντάξει, οι άνθρωποι πολλές φορές φοβόμαστε κιόλας την αντίδραση και λέμε δεν βαριέσαι, θα στείλω ένα μήνυμα. Καλύτερα να μην μου απαντήσει το μήνυμα παρά να μην μου απαντήσει το τηλέφωνο. Θα περιμένω με χαρά να μου επιβεβαιώσετε, έτσι, αυτά όλα που είδαμε, τα όμορφα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ και τι θα γίνει, πώς θα αντιδράσει η άλλη πλευρά, αν και εφόσον συναντηθείτε. Εσείς εδώ με την κάρτα βάσης είτε ανήκετε στο ζώδιο του υδροχόου ή σκέφτεστε κάποιον υδροχόο, γιατί έχουμε το βασιλιά σπαθί εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου, ή θέλετε να γίνουν κάποια ξεκαθαρίσματα, κάποιες αποκαλύψεις, γιατί ο βασιλιάς σπαθί πάντα μιλά, δεν μιλά, μιλά πολύ. Όχι ότι δεν μιλά, ναι εντάξει, λέει πολλά, είναι εξαιρετικός συζητητής, μπορεί πάρα πολύ ωραία να σε παρασύρει, αλλά με το ξύφος του φέρνει αλήθεια, ειλικρίνεια, καθαρότητα, διάβγεια
Και βέβαια είναι ένας άνθρωπος που έχει στρατιωτικές αρετές. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει αν συναντηθείτε. Αλήθεια σας λέω, αυτό που γίνεται τις τελευταίες μέρες μου φαίνεται απίστευτο να ανοίγω στη σειρά Μεγάλη Αρκάνα, ούτε δηλαδή είναι κάτι που δεν το κάνω ποτέ όταν ανακατεύω, αν είναι ποτέ δυνατόν να βάζω Μεγάλη Αρκάνα μαζί. Είναι φοβερό αυτό που γίνεται. Προφανώς βέβαια κάποιος λόγος υπάρχει. Έχω εδώ το ζώδιο του εγώ καιρό, εκτός από το ζώδιο που έχουμε δει του υδροχόου. Έχω το ζώδιο των ιχθύων. Αυτά μέχρι στιγμής. Λοιπόν, κάτι φοβάται αυτός ο άνθρωπος. Κάτι φοβάται. Και είναι πάρα πολύ έντονο αυτό το ότι κάτι φοβάται. Είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Για κάποιους εδώ έχουμε μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Πολύς εγκλωβισμός, μεγάλος φόβος, μεγάλος προβληματισμός επίσης. Μάλιστα. Ανοίξαμε και τη Βασίλισσα Σπαθή, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Οκ, λοιπόν, ανάμεσά σας υπάρχει μία γυναίκα και είναι πάρα πολύ πιθανόν, έτσι, να υπάρχει γάμος, να υπάρχει οικογένεια ή πατρική οικογένεια, μητέρα δηλαδή ή αδερφή ή δεν ξέρω εγώ, ό,τι κι αν είναι. Έντονο στρες, έντονο άγχος, έχω και το ζώδιο των διδήμων εδώ, κάρτα πολύ υψηλής ενέργειας και αυτή εδώ, ακριβώς γι' αυτό το λόγο προκαλείται και τόσο πολύ έντονο στρες και άγχος, γιατί μπορεί να φέρει μεγάλες αλλαγές, αλλά βλέπω ότι αυτό που κυριαρχεί είναι ο φόβος. Ο φόβος και ο εγκλωβισμός. Για να δούμε. Σίγουρα υπάρχει πάρα πολύ έντονη σκέψη προς τη λύση. Όμως υπάρχουν και ποντικάκια. Εδώ είναι τα ποντικάκια. Άρα, όποια σκέψη και αν γίνεται, όποια λύση και αν βρίσκει ο άνθρωπος αυτός, όλα μπλοκάρουν. Μπλοκάρουν γιατί είπαμε και εγκλωβισμός υπάρχει και φόβος υπάρχει και αυτά τα ποντικάκια φαίνεται ότι κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά, ούτως ώστε να κρατούν μακριά τον άνθρωπο αυτό. Για να δούμε. Έχω την εντύπωση βέβαια, δεν ξέρω, τώρα μου ήρθε έτσι όπως κοιτάζω τις κάρτες, ότι εδώ δεν μπορώ να αποκλείσω τη συνάντηση και θα ζητήσω διευκρινιστική κάρτα για να σας δώσω, έτσι, να απαντήσουμε και πολύ συγκεκριμένα στο ερώτημα που έχουμε βάλει, στο θέμα που έχουμε σήμερα, τι θα κάνει αν ξανασυναντηθείτε. Για να δούμε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Άνοιξα, έτσι, την ίδια κάρτα για την οποία ζήτησα διευκρίνηση. Μα δεν είναι απίστευτο, δεν είναι φοβερό. Πω. Όταν δεν θέλουν τα ταρό να απαντήσουν, δεν απαντάνε με τίποτα όμως. Με τίποτα. Παρ' όλα αυτά θα κάνω άλλη μια προσπάθεια. Γιατί, εντάξει, για να δούμε. Οκ, δεν έχουμε και πολύ ξεκάθαρη απάντηση, έτσι.
Δεν έχουμε ξεκάθαρη απάντηση. Αν και στη συγκεκριμένη ταρό τη θεωρώ πάρα πολύ θετική κάρτα, για τον απλούστατο λόγο του ότι εδώ ο Γεωργός δεν είναι μόνος του να κάθεται σκυμμένος να περιμένει, επιστρέφει πίσω και έχει τα χέρια έχει γεμάτα εδώ. Και εδώ τα φυτά του φαίνονται επίσης γεμάτα. Άρα μπορώ να το πάρω και σαν ναι. Πάμε να δούμε όμως τι άλλο θα δούμε. Οκ. Λοιπόν, σύμφωνα, έτσι, δηλαδή η ακολουθία των καρτών από τη διευκρίνηση και μετά είναι πολύ πολύ συγκεκριμένη και υπάρχει ροή ενεργειών. Άρα έχουμε, παιδιά, πάρα πολύ θετικό αποτέλεσμα εδώ, έτσι. Η τελευταία κάρτα που άνοιξα είναι αυτή εδώ και είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Και εδώ έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης και σταθερότητας. Οκ. Πολλοί μπορεί να εργάζεστε και μαζί. Είναι συνειδητοποιημένο για την άλλη πλευρά ότι χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου να μπορείτε πραγματικά να είστε και πάλι μαζί. Παρόλα αυτά, έτσι, επειδή ακριβώς εμφανίστηκε 2 φορές ένας υπότης, που μπορεί να είναι έτσι ένας υπότης που έχει πολύ δυνατές ενέργειες και γι' αυτό να προκαλεί και άγχος και αγωνία και στρες, αλλά οι υπότες φέρνουν μηνύματα, έχουν αποστολές, δεν είναι στατικές κάρτες, άρα γι' αυτό ζήτησα διευκρίνηση. Και με αυτή εδώ τη συγκεκριμένη καρτούλα θεωρώ ότι όντως θα υπάρξει συνάντηση και προσπάθεια για επανασύνδεση. Τώρα, από εκεί και πέρα, όλα είναι στο δικό σας χέρι. Γιατί να ξέρετε ότι όταν έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης, γιατί δεν έχουμε δει κάτι άλλο, έτσι να σας πω, wow, πόσο μεγάλη αλλαγή. Η κάρτα της επανασύνδεσης, επειδή είναι μια κάρτα που αναφέρεται στο παρελθόν και αναβίωση του παρελθόντος, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, δεν θα αλλάξει κάτι. Αυτό που γνωρίζατε στη σχέση, όταν ήσασταν μαζί, αυτό θα σας ξαναφέρει. Δεν θα σας φέρει μια τρελή αλλαγή. Οπότε, γι' αυτό σας είπα ότι από εκεί και πέρα είναι στο δικό σας το χέρι, εσείς θα επιλέξετε τι θέλετε να κάνετε. Έτσι, πάντα βεβαίως, αλίμονο έχουμε αυτό το δικαίωμα της επιλογής. Είχαμε μια μεγάλη ανατροπή εδώ, η αλήθεια είναι, και πάρα πολύ χαίρομαι που ζήτησα διευκρίνηση, ούτως ώστε να μπορέσω να σας έτσι μεταφέρω πιο συγκεκριμένα πράγματα, ότι ναι, θα γίνει συνάντηση και προσπάθεια επανασύνδεσης από την άλλη πλευρά. Και φυσικά εννοείται όσοι και όσες το επιθυμείτε, σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει, τι θα κάνει αν συναντηθείτε. Για να δούμε τι θα δούμε. Όπα! Λοιπόν, κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα είναι αυτή και έχουμε τον υπότη κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Εντάξει. Λοιπόν, δείχνει ότι είστε πολύ ερωτευμένοι, ερωτευμένες και κάποιον περιμένετε, μάλιστα, και τι θέλετε και αυτή τη συνάντηση. Γιατί, είπαμε, οι υπότες έχουν κίνηση, μεταφέρουν μηνύματα. Για να δούμε.
Εντάξει, αυτό που συμβαίνει σήμερα στα ανοίγματα είναι πάρα πολύ τρελό, διότι διαρκώς ανοίγω την κάρτα της επανασύνδεσης από διαφορετικές ταρό βέβαια. Γιατί για κάθε άνοιγμα χρησιμοποιώ άλλη ταρό. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Μέχρι στιγμής έχω τις εξής πληροφορίες. Ο άνθρωπος, έτσι, κάποιον έχετε βάλει κατά νου, είδαμε εκεί και τη δική σας καρτούλα, υπότης κούπα, υπότης ο ερωτευμένος. Φαίνεται ότι δεν είναι και πάρα πολύ καλά αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή με την έννοια ψυχολογικά δεν νιώθει πάρα πολύ καλά, είναι στα κάτω του ή στα κάτω της, και έχουν και έντονο στρες και έντονο άγχος και αναπολούν πάρα πολύ όσα έχετε ζήσει μαζί. Όπα, νάτος και ο τρελός εδώ με το καινούριο του ξεκίνημα. Μάλιστα. Και σας παρακολουθεί κιόλας αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, έχουμε πληροφορίες αρκετές. Το θέμα είναι να πάρουμε και την επιβεβαίωση της συνάντησης, που φυσικά μπορώ να πω ότι έχω ενδείξεις όταν εμφανίζεται ο τρελός. Φυσικά και έχω ενδείξεις ότι μπορεί να υπάρξει συνάντηση. Απλά πάμε να το δούμε. Διλήμματα. Κάποιοι είναι παντρεμένοι, παιδιά. Πιστεύω το ξέρετε, έτσι. Αν δεν το ξέρετε και κάτι σας λέει το ενστικτό σας και κάπου έτσι, ψάξτε το λίγο γιατί κάποιοι είναι παντρεμένοι, είναι σε γάμο. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου, έχουμε ένα βασιλιά σπαθί, είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της απόλυτης πειθαρχίας επίσης. Μέχρι στιγμής έχω μόνο ένδειξη συνάντησης, δεν έχω απόδειξη συνάντησης. Είναι λίγο έως πολύ πολύπλοκη η κατάσταση. Σας έχει πει ψέματα, κάποια ψέματα αυτός ο άνθρωπος. Σας έχει πει ψέματα. Και ίσως και να το έχει μετανιώσει. Και να θέλει να σας αποκαλύψει την αλήθεια. Το οποίο θα είναι πάρα πολύ ωραίο να συμβεί. Ανεξαρτήτως του τι θα γίνει και ποια εξέλιξη θα υπάρξει στη σχέση σας, το σημαντικό είναι οι άνθρωποι να είναι μεταξύ τους ειλικρινείς. Όπα. Γιατί γίνεται εδώ, πολύ μεγάλη ανατροπή είναι αυτή εδώ. Πολύ μεγάλη ανατροπή που θα... όπα, τι λες τώρα. Μάλιστα, εδώ μέχρι στιγμής λοιπόν με την κυρία Λένορμαν, 3 στα 3 η κυρία Λένορμαν 3 στα 3, έρχεται να μας πει ότι όχι μόνο συνάντηση, αλλά μέχρι πρόταση γάμου. Παρόλα αυτά, θα ήθελα να ανοίξω και τις υπόλοιπες καρτούλες που έχω να ανοίξω, για να έχουμε μία μεγαλύτερη ασφάλεια, ας το πούμε έτσι. Προτού καταλήξω έτσι στα τελικά μου συμπεράσματα. Το ότι ο άνθρωπος αυτός δεν είναι καθόλου καλά μακριά σας, είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο. Το ότι σας σκέφτεται, επίσης είναι ξεκάθαρο. Ότι θα ήθελε να είστε μαζί, να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, ότι σας παρακολουθεί επίσης. Ότι υπάρχει, για κάποιο λόγο, προβληματίζεται πάρα πολύ. Πιστεύω ότι πρέπει να είναι ότι σας έχει πει ψέματα. Και βεβαίως είναι πολύ λογικό να φοβάται, έτσι δεν είναι? Όταν έχουμε πει ψέματα, είναι πολύ λογικό να φοβόμαστε κιόλας την αποκάλυψη της αλήθειας. Θέλει μεγάλη γενναιότητα για να πεις, εγώ ξέρεις σου είπα ψέματα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία μας λέει ότι πολύ πολύ σύντομα έχετε να περιμένετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο.
Είναι μία από τις ελάχιστες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, που μας δηλώνει χρόνους, δεν δηλώνει ακριβώς να σας πω σε μία ώρα ας πούμε θα σας πάρει τηλέφωνο ή σε μία μέρα, αλλά είναι η κάρτα που ονομάζεται ταχύτητα. Άρα σημαίνει ό,τι είναι να γίνει, αν είναι να γίνει, θα γίνει γρήγορα, άμεσα. Να και αυτή εδώ η πολύ ωραία βασίλισσα, μπήκε και το ζώδιο του κρυού στο τοπίο. Έχουμε ένα ζευγάρι εδώ, στο άνοιγμά μας, έχουμε το βασιλιά Σπαθί και τη βασίλισσα των Ράβδων. Πάλι έχουμε τα διλήμματα εδώ και τις δοκιμασίες με έναν τρόπο και τις πολύ αργές εξελίξεις επίσης. Τα πεντάκτηνα πάντοτε έχουν πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Έχει ακόμα να περάσει στάδια αυτή η ιστορία. Λοιπόν, και εδώ έχουμε μια καταπληκτική κάρτα που είχα αρκετές μέρες να την ανοίξω. Είναι μια από τις κάρτες που τις αγαπώ πάρα πολύ. Είναι η δικαιοσύνη. Λοιπόν, τώρα πάμε να συνοψίσουμε γιατί έχω ανοίξει πολλές κάρτες, σας έχω δώσει πολλές πληροφορίες και πάμε λίγο να το μαζέψουμε, να βγάλουμε πιο συγκεκριμένα αποτελέσματα. Θεωρώ λοιπόν ότι σίγουρα ο άνθρωπος αυτός έτσι έχει κάποιες αγωνίες γιατί και κάποιον εκνευρισμό, γιατί σας είπα κάτι σας έχει πει ψέματα. Παρόλα αυτά όμως σκέφτεται ότι θέλει να είναι ειλικρινής μαζί σας. Φαίνεται να έχει πολύ η πρόθεση να είναι πάρα πολύ θετική για μια σοβαρή σχέση. Έτσι, όχι για κάτι επιπόλαιο. Υπάρχει όμως παρόλα αυτά ο προβληματισμός και όπως σας είπα και πριν το θεωρώ πάρα πολύ λογικό, διότι όταν έχεις πει ψέματα φοβάσαι, okay? Από την άλλη το θεωρώ και πάρα πολύ έντιμο το να πεις, ξέρεις κάτι, εγώ σου είπα ψέματα, σου είπα αυτό το ψέμα. Σε κάθε περίπτωση, όποια και αν είναι η κατάληξη, να ξέρετε ότι επικοινωνία, το είπαμε έτσι πολύ σύντομα, να ξέρετε ότι θα αποκατασταθεί το δίκαιο. Και αυτό λοιπόν, η τελευταία κάρτα που είναι και μεγάλη αρκάνα, στέλνει αυτό το πολύ ξεκάθαρο μήνυμα, ότι θα αποδοθεί δικαιοσύνη με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Διότι η κάρτα της δικαιοσύνης λέει πάντα ότι θα λάβεις αυτό που σου αξίζει και γι' αυτό ακριβώς πάντα μας προτρέπει να επιλέγουμε τη δίκαιη οδό και όχι τις παράπλευρες οδούς. Γιατί δεν θα λάβουμε αυτό που ελπίζουμε ή αυτό που πιστεύουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Και μου αρέσει πάρα πολύ που κλείνω το σημερινό βίντεο με αυτή την κάρτα της δικαιοσύνης και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας να δικαιωθείτε και γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να έρχεται η στιγμή της δικαίωσης. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Το πιστεύω ότι θα συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο. Το ποια εξέλιξη θα υπάρξει από εκεί και πέρα είναι αναπερίπτωση η δικαίωση. Εντάξει, είναι αναπερίπτωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.